Πάντα. Γεια σας παιδιά, Πυρκαβλος εδώ. Παιδιά, ξέρετε τι έπαθα? Όπως καταλάβατε, σήμερα θα κάνουμε τα καλύτερα μηχανάκια. Και ξεκινάω εγώ χτες το βράδυ, πήρα ένα χαρτί και ένα στυλό και τα έγραφα ρε παιδί μου για να μην τα ξεχάσω. Έκανα τη λίστα όλη. Ξεκινάω, φεύγω για βίντεο. Παίρνω το, τώρα ας πούμε πριν 2 λεπτά, παίρνω το χαρτί. Ξεκινάω εγώ, πήγαινα, βγάζω το χαρτί από την τσέπη και παίρνω τη λίστα της Αγγελικής για το σούπερ μάρκετ. Θα ξεκινούσα να σας έλεγα με αλλακτικό ρούχων και τέτοιες παπαριές. Τώρα γύρισα πίσω και πήρα το κανονικό. Πάμε λοιπόν παιδιά να δούμε σήμερα, χωρίς πολλά, χωρίς χρονοτριβές, μηχανάκια θρύλι. Και θα ξεκινήσω από το 10 στο 1, από τη χρονολογία. Από το πιο παλιό πάμε στο πιο καινούριο. Στην παλαιολιθική εποχή, τότε που ήταν η εποχή της πέτρας, που δεν υπήρχε τίποτα στον κόσμο, ανακαλύφθηκε η ρόδα. Όχι, πολύ πίσω σας πάω. Λοιπόν, πάμε τώρα χωρίς πλάκα. Ξεκινάμε. Πάμε στο πρώτο. Honda Charlie ή αλλιώς τσαλάκι, 1972. Εντάξει παιδιά, εγώ όταν ήμουν σχολείο, βασικά όλοι μας όσοι είμαστε σχολείο, τα πιο παλιά χρόνια, δεν ξέρω τώρα για σας, όλοι είχαμε ένα συμμαθητή που είχε ένα τσαλάκι και το είχε κάνει τουμπανάκι. Του φορούσε πάνω μηχανές από άστρια, το είχε βάψει όλο νίκελ. Εγώ προσωπικά όταν ήμουν σχολείο είχα 2-3 συμμαθητές με τέτοιο μηχανάκι. Πολύ γουστόζικο να τους βλέπεις τους άλλους να είναι 2 μέτρα και να κάθονται πάνω στο τσάλι και να νομίζεις ότι είναι Playmobil. Εγώ μου κάνει εντύπωση πως μπορούν και το οδηγάνε αυτό το πράγμα. Τα γόνατά σου ερχόταν στους αγώνες σου. Πώς και το οδηγούσαν αυτό το πράγμα? Δεν είχα προσπαθήσει ποτέ να οδηγήσω τέτοιο πράγμα. Ποτέ μου δεν είχα προσπαθήσει να το οδηγήσω. Αλλά μου έκανε εντύπωση αυτό το πράγμα. Πάμε στο επόμενο. Yamaha Taumate 1980, με διαφορικό 3 ταχύτητες, 50 και 80. Αυτό το μηχανάκι ήταν το αγαπημένο των Γιαμαχάκηδων της τότε εποχής. Ότι είναι για μες στην πόλη και ότι είναι σκυλί και ότι δεν καταλαβαίνει Χριστό. Κάτι αντίστοιχο θα είναι το επόμενο που είναι για τους χοντάκηδες. Εμένα προσωπικά, αν και Yamaha, πάντα υποστήριζα τη Yamaha, το Honda μου άρεσε περισσότερο. Τον αντίζηλο της τότε εποχής. Πάμε στο επόμενο. Honda C50 ή αλλιώς στρογγυλοφάναρο, σκύλος στην κυριολεξία, ο αντίζηλος όπως είπαμε, ο αντίπαλος όπως είπαμε του Taumate. Νομίζω ήταν 50 και 80. Μονοκύλινδρο, 4 ταχύτητες, το Taumate είχε 3. Φανταστείτε, αυτό το μηχανάκι είχε κάνει θράψη. Φανταστείτε παιδιά ότι είχε 60 εκατομμύρια πωλήσεις σε όλο τον κόσμο.
Σαν να λέμε στην Ελλάδα τότε ότι ένα στα δύο σπίτια είχαν και ένα στρογγυλοφάναρο. Πάμε στο επόμενο. Honda GLX 50 και 90 1982. Από τα πιο γνωστά μηχανάκια της Honda. Άλλος ένας σκύλος μαζί με το στρογγυλοφάναρο. Ακόμα και τώρα κυκλοφορούν και στρογγυλοφάναρα και GLX φτιαγμένα, νικελωμένα, τεκεκάβα, ξέρετε, τώρα δεν χρειάζεται να σας τα λέω. Πάντως και αυτό από τα πιο γνωστά μηχανάκια της Honda. Πάμε στο επόμενο. Honda Supra του 1996. Το πρώτο με δισκόφρενο μπροστά, 100 κυβικά. Είχαν κάνει θράψη αυτά τα μηχανάκια. Όλος ο κόσμος είχε και από ένα. Είχαμε γεμίσει Supra, GLX, στρογγυλοφάναρα. Και όντως, παιδιά, το συγκεκριμένο μηχανάκι ήταν πάρα πολύ βολικό. Ήταν από όλα τα μηχανάκια που έχω οδηγήσει στη ζωή μου, ήταν το πιο... δεν σε κούραζε καθόλου να το οδηγάς. Βολικό, ψηλά το τιμόνι, ανοιχτό το τιμόνι, ωραία σέλα, δεν κουραζόσουν καθόλου. Να το οδηγούσεις και 5 συνεχόμενες ώρες, 4-5 ώρες. Για μένα, ας πούμε, που το έχω οδηγήσει πάνω σε delivery, πολύ ακούραστο μηχανάκι. Πάμε στο επόμενο. Εντάξει, με το που το σκέφτηκα το επόμενο, αμέσως με πιάσε ένα ρίγος. Με το που το ακούω, με το που το σκέφτηκε το μυαλό μου, με πιάσε ένα ρίγος. Yamaha Z125, διχρονίλα full. Τότε εγώ πιτσιρικάς, όταν στο σχολείο και όλα αυτά, όποιος είχε ζήτα ήταν ο Θεός και καλά. Τον είχαμε παρομοιάσει έτσι. Δεν του κολλούσε κανένας, όλοι τον είχαν από κοντά, όλοι θέλαν να το πάρουν μια βόλτα. Όντως, παιδιά, το μηχανάκι πετούσε και ακόμα πετάει. Πολύ δυνατό μηχανάκι. Ακόμα και τώρα, παιδιά, άμα βρεις ένα φτιαγμένο ζήτα, ό,τι και να έχεις, δύσκολα θα πας κοντά. Και πάμε μετά στον αντίπαλο του ζήτα. Suzuki FX 125, τετράχρονο. Αυτά τα δύο πήγαιναν μαζί. Δηλαδή, ο αντίπαλος του Zeta την τότε εποχή ήταν το FX. Συνήθως μαμά και τα δύο. Το Zeta ξεκολλούσε πιο γρήγορα, εντάξει, δίχρονο, αλλά το FX το μάζευε μετά. Είχε καλύτερη τελική το FX. Του 1998 και το FX. Βασικά ήταν δύο στρατόπεδα, για να καταλάβετε. Άσχετα το τι ήσουν, Yamaha, Honda, οτιδήποτε, οι μισοί λέγανε ότι είναι πιο γρήγορο και καλύτερο το Zeta και οι άλλοι μισοί λέγανε ότι είναι καλύτερο και πιο γρήγορο το FX. Αυτά τα δύο, δεν υπήρχε κάτι ενδιάμεσο. Η μισή ήταν Zeta και η άλλη μισή ήταν FX. Πάμε στο επόμενο. Kawasaki KZR 2003. Παιδιά, αυτό το μηχανάκι δεν θα το βάζα. Δεν θα το βάζα γιατί, όχι Kawasaki, καμία σχέση, επειδή είναι Kawasaki. Δεν θα το βάζα γιατί δεν περίμενα να είναι τόσο καλό.
Φανταστείτε εγώ αυτό το μηχανάκι τώρα το οδηγώ στη δουλειά. Έχει φάει το σκίσιμο της ζωής του στην πρωινή μου δουλειά, γιατί το βράδυ οδηγάω το βέλος. Έχει φάει το σκίσιμο της ζωής του και δεν έχει πει πουθενά όχι. Το KZR 110 νομίζω, 115 κυβικά ήταν αυτό, 115 ή 110, ένα από τα δύο. Φοβερό μηχανάκι, παιδιά. Πάμε στο επόμενο. Yamaha Krypton R του 2001, 105 κυβικά. Το μηχανάκι που είχα πριν το VF. Δεν έχω λόγια για αυτό το μηχανάκι. Απίστευτο, με όλα τα γράμματα κεφαλαία. Δεν είχε βγάλει το παραμικρό από ζημιά μηχανικά, τίποτα παιδιά, τίποτα, ειλικρινά. Το μεγάλο μου παράπονο από αυτό το μηχανάκι ήταν ο λόγος, φανταστείτε, το οποίο το έδωσα, ήταν, παιδιά, το λάστιχο. Συνέχεια πάθαινα λάστιχο. Τι ζάντα είχα αλλάξει, τι λάστιχα είχα αλλάξει, οτιδήποτε. Συνέχεια λάστιχο, συνέχεια, παιδιά. Ήταν ο λόγος που το έδωσα. Αλλά κατά τα άλλα άψογο. Πάμε και στο επόμενο. Daytona Sprinter 50 ή 100. 50 ήταν το ένα σίγουρο, το άλλο δεν θυμάμαι αν ήταν 100 ή 110. 115, δεν θυμάμαι. Του 2008. Δεν υπάρχει το μηχανάκι ακόμα και τώρα. Τι κινέζιες μου λέτε εσείς, τι κινέζικο είναι. Σκυλιά, παιδιά, τα μηχανάκια. Ejection. Το μηχανάκι, παιδιά, απλά τα σπάει. Ακόμα και τώρα το οδηγάμε. Πολλά μαγαζιά το έχουν για delivery. Βασικά από όλα αυτά τα μηχανάκια που σας είπα, όλα από αυτά που σας είπα οδηγούνται. Εντάξει, εκτός το τσάλι που δεν βολεύει, ρε παιδί μου, τόσο πολύ να το οδηγήσεις. Αλλά για μένα αυτά τα 10 είναι τα κορυφαία μηχανάκια μέχρι τώρα. Είπαμε τσάλι, στρογγυλοφάναρο, Townmate, GLX, FX, Zeta, Kawasaki, KZR, Krypton και Supra. Όπως σας είπα, επιστρέψαμε δυναμικά. Θα βγάζω 2 βίντεο τη βδομάδα. Ένα θα βγαίνει σίγουρα, αλλά θα προσπαθώ και για δεύτερο. Και μην ξεχάσω, όπως βλέπετε το βίντεο, από κάτω έχει ένα κόκκινο, κάτι κόκκινα γραμματάκια που λένε εγγραφή. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Ποιος ο λόγος να μην κάνεις? Δηλαδή θα βγάζω εγώ βίντεο καινούρια, θα τα βλέπουν οι άλλοι και εσείς δεν θα ξέρετε πότε ανεβαίνουνε. Κάντε εγγραφή και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρθει ειδοποίηση. Παιδιά, γράψτε και εσείς από κάτω αν ξέχασα κάτι, αν θέλετε να προσθέσετε κανένα εσείς, αν διαφωνείτε με κάτι από αυτά που είπα. Φιλιά πολλά και τα λέμε στο επόμενο.